Αν το δώσουμε στον παραπαρά να το σκοτώσει. Ο Κώστας είναι μαλάκας. Κώστα μαλάκα. Πήγε Κώστα μαλάκα. Το γαμίσω. Για πες. Η μάνα ζηκόλωσε. Μου διβήσω μαλάκα. Μαλάκα. Πήγε Κώστα διβήσω μαλάκα. Τι του κάνουμε τον Κώστα, τι του κάνουμε. Κόλλο πρίπα. Και γάμισε τα. Πες. Πες γάμισε. Ο Μεχτυγόπους. Πες γάμισε τα. Κώστας πριν κόλλο τον κάνουμε. Πάει γάμισε ο Κώστας. Έλα που το βέβαια. Έλα. Κώστα μαλάκα. Κώστα. Κώστα μαλάκα. Το γαμίσω κόλλο πρίπα μαλάκα. Πρίπα. Όταν δεν είναι μαλάκα. Το γαμίσω. Μάνα ζηκόλο του Αλέκος Μπαντέρας το γράψω, Μπαντέρας το γράψω. Μαλάκα. Γάμισε. Από εκεί θα πας, Από εκεί. Θα γάμισουμε. Ναι. Ότι δεν έχει ξεκινήσει. Άρε κόστε μαλάκα. Άρε κόστε μαλάκα. Το γαμίσω πουτάνα. Η μάνα ζηκόλο σου. Μη διβήσω μαλάκα. Παλιά Κώστα μαλάκα. Κώστα μαλάκα, Κώστα μαλάκα. Το γαμίσω. Μη διβήσω. Του κόλλο του πρίπα μαλάκα. Η μάνα ζηκόλο σου. Ο πατέρας το γράψω. Ο πατέρας το γράψω ρε μαλάκα. Σαφουρά. Γαμημένε. Γάμισε τα. Δεν λέω πως. Άρε Κώστα μαλάκα. Μου φωνάζει μαλάκα. Θα πάει γαμηθεί. Φωνάζει. Άμα το μην μιλάω. Άρε Κώστα γαμηθείς μαλάκα. Το γαμίσω. Πουτάνα. Πάρ' το μπούτσο μου μαλάκα. Για εδώ. Κάνε. Άρε Κώστα το γαμίσω. Για κάνε. Κώστα. Κώστα το γαμίσω, πάρ' το μπούτσο. Κώστα. Μαλάκα, Κώστα το γαμίσω, πάρ' το μπούτσο. Για κάνε. Μας τρομέζεις όταν θες μαλάκες. Δεν μιλάω όταν με φτιάχνει. Αυτός είναι γελάει. Εντάξει, φτάνει,